Βασιλείας γήνους παλαιού και τυχές, αλλά φθάρτων στεφάνων ειν σε ηξίωσεμ, ο νυμφίος σου Χριστός ο ωραιότατος, ο καθιέρος αν σ' αυτήν όλη καρδία και ψυχή, ειρήνη οσία μήτερ, χρυσοβαλάντου η δόξα, ημών δε προσφύγην και βοήθεια. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός με μεγαλύτερη φόδρα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια ανεβήσω αναβαλόμενος προς το σημάτιον. Εκτείνων των ουρανών σιδέρι, ως στεγάζον είδαστε υπερόαυτου, ότι φύσνευε την επίδοσιν αυτό περιπατών επιτερήμων ανέμων, οποίον τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού τυρός λόγα, ο θεμελιών την γη επί την ασφάλεια αυτής, που κληθήσετε εις τον αιώνα του αιώνος, άπιστος ο σημάτιον των περιβόλαιων αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα,
από επιτιμήσεώς σου φέρξονται, από φωνή φροντίζουν τη διάθεση. Αναβαίνουν συνόροι και καταβαίνουν στις παιδείες των τόπων θεμελίωσες αυτά. Όριο δε, ου παρελεύσονται, ο δέρνης τρέψος, η καλύψε την γη. Ο εξαπροστέρων πηγάσεν φάραξιν, αναμέσων των ωραίων διαλέψονται ύδατα, ότι ουσί πάντα τα θηρία του αγρού προσδέξονται όλα γρυσδίψαν αυτόν. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσω των πετρών δώσει φωνήν, ότι ζωνόρι εκ των υπερών αυτού από καρπού των έργων σου χορταστήσεται η γη, ο εξανατέμων κόρτο της εκτήρεση και εκλόην τη δουλεία των ανθρώπων, του εξαγαγήν άπτων εκ της γης, και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου, λιλανίνε πρόσωπον εν ελαίω και άφους καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέβρι του Λιβάνου ασεφύτευσας, εκεί στρουθιένος εύσωση, του ερωδίου κατοικία ηγείται αυτόν, όρεται υψηλά της ελάφης, πέτρα καταφυγή της λαγωής, επίσης σελήνης και ούς ο ήλιος έχουν την δύσιν αυτού, του σκότους και εγγενευλονής νεραπή διελεύσονται πάντα τα θηρία του Δήμου. Σκύλου, ο Ιώβεν το αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό πρόσιν αυτής. Ανέκτηρε το ήλιος και συνήθισαν και εις τας μάνας αυτόν κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργο αυτού και επί την εργασία αυτού έως εσπέρας. Ως εμεγαλήθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίσας, επληρώθη γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύγορος, εκεί αρκετά, ονουκ έστειν αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλα. Εκεί πλοία διαπορεύονται, θράκων ούτως έργασας εμπέζιν αυτή, πάντα προς έμπρος το κόσι. Δούνε την τροφήν αυτον εις εύκαιρον, δόντος ο αυτής συλλέξουσι. Ανοίξαντος την χείρα τα σύμπαντα, πιστίζονται Χριστόβητον, αποστρέψαντες δε το πρόσωπο ταρακτήσονται, ανταρελείς το πνεύμα αυτό και εκλείψει και εις τον κούν αυτον επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτιστήσονται και αναγενείς το πρόσωπο της γης. Ητό η δόξα Κυρίου εις τους αιώνας, εφραστήσετε Κύριος επί της έρημης αυτού, ο επιβλέπων επί την γη και ποιόν αυτήν τρέμει, ο αυτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο του Κυρίου επί τη ζωή μου, ψαλό του Θεόμενος υπάρχω. Η δικτύη αυτό η διαλογή μου, εγώ δεν εφρανθήσομαι επί των Κυρίων. Εκρύβεν αμαρτωλή από της γης και άγνιος θα την υπάρχουν αυτούς. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο, ο ήλιος έρχον τη δύσιν αυτού έχουν σκότους και έγενε τον ύψ. Ως εμεγαλήθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίσας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σοι. Και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Περ' του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως, ευλαβίας και φόβου Θεού ισιών των εναυτών, του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Περ' των εψευών και ορθοδόξων χριστιανών, Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον.
Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της πόλεως και νορίας αυτής πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη που τον εναυτές, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, Κυρίου δεηθόμεν. Των καπνών των ευμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, Κυρίου δεηθόμεν. Υπερπορήξτην ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, Κυρίου δεηθόμεν. Ότι λαός όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της ηχάρητης. Παναγίας Ευτρών υπερπληγημένης σε δόξου δεσπίσιμον Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάμπου των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ελεξόντες πορτάγιε, εικοσέταρτος,
Is
in la
Παρά του Κυρίου ετισόμεθα.
πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συγκλωμητών, αφιερωτών και ευλάβων προσκυνητών του Αγίου και Ιερού Ναού τούτου, έτη δε και των δούλων του Θεού, των εορταζόντων την Αγία Εορτή και πανηγύριν ταύτη, και προσφέροντων τα δώρα ταύτα. Ηγεσίες του Τιμίου ενδόξου, προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των εναγείς πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου, του
του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλου, Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ερμύρης, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος και Νεκταρίου Πενταπόλεως των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρου του Τύρανος, Θεοδόρου του Στρατιάτου, Μινάτου Θαυματουργού, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους και Ελευθερίου, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, Παϊσίου, Πορφυρίου και Ιακώβου, των Αγίων Ενδόξων Νεομαρτύρων, Γεωργίου και Θεοχάρου των Επαπολιτών, Αθανασίου του Κουραγιώτου και Ακακίου του Αδβεστοχωρήτου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άρνης, της Οσίας Μητρός ημών, Ειρήνης Χρυσοβαράντου, εις την μνήμη επιτελούμε και πάντων των Αγίων. Ευπρόσδεκτον πίσον την δέησιν ημών, δόρισε εκείνη την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέφτωσον μας εν τη σκέψη των περίγων σου, όπως διδόξον αφημών πάντα εχθρών και πολεμιών, ειρήνευσον την ζωήν ημών, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τα ψυχάς ημών, ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Όλοι μαζί θα ψάχνουμε για την Παναγία. Amen.
σας τους 5 άκουσεν τη ερήμον και εξ αυτών 5.000 άνδρας χορτάσα. Αυτός ευλόγησον και τους άκους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά εν την πόλη τη ενορία και τη Ιερά Μητροπόλητα αυτή, εν της οίκης των προσφερόντων, τα δώρα ταύτα των εορταζόντων, την Αγίαν εορτήν και πανήγυριν ταύτην, εν της οίκης των 50 αδελφών ημών, το γέννη παντή και το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας εις τους δούλους σου αγίασον, ότι σύ ο ευλογών αγιάζων πληθύνων συντηρών και διακυβερνών τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν. Συν το ανάρχου σου Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πολιτισμό και φιλοκαλία, ομορφιά και δύναμη, πρόταση ζωής με τις εκκλησιές έχτισαν στον τόπο τους. Και εδώ λοιπόν, σε αυτόν τον τόπο, σε εύκαρπη γη της ευκαρπίας, σε αυτόν τον τόπο των πολυτέχνων, στις εργατικές κατοικίες, ένας ναός που σημαντεύει την ιστορία, λιθοδομή σαν τα παλιά αρχαία χρόνια. Έτσι ξεκίνησε και έτσι με τη χάρη του τελειώνει και με τη βοήθεια της Αγίας Ειρήνης της Χρυσοβαλάντου και με τη βοήθεια των απλών και των ταπεινών, φτάνοντας πια στη στέγη που θα είναι ξυλόστεγη, παλιά όμορφη βασιλική. Έτσι λοιπόν, σε αυτόν τον τόπο που μαρτυρεί το θαύμα της πίστεως, σε αυτά τα παιδιά που έχουν τη σφραγίδα της δωρεάς, ευλογία της Αγίας μας,
καθώς υπάρχουν και το μαρτυρούν οι ίδιοι, εδώ που το χαριτόβρυτο λείψανό της ήρθε και βρήκε τόπο ανάπαυσης, εδώ που η Παναγία μας ήρθε από τη μονήμα του Παιδίου και βρήκε το δικό της θρόνο στις καρδιές των ανθρώπων, συντελείται αυτό το θαύμα. Ο κόσμος κτίζουν εκκλησιές. Και αυτός ο κόσμος, όπως η ίδια η λέξη, είναι στολίδι, εξού και κόσμημα. Ο Θεός έτσι έφτιαξε τον κόσμο, με ομορφιά και αγάπη. Και αυτή η αγάπη συνεχίζεται στις καρδιές των ανθρώπων. Γι' αυτό θα παρακαλέσω τους επιτρόπους μας, αργά, από έναν ας περάσουν και πάλι ανάμεσά μας. Και εμείς, δωρεά, ευλογία, τιμή συμμετοχής στο έργο της Εκκλησιάς για τη μνημόνευση Εσαΐ στις γενιές που δάρχονται των μακαρίων και αηδίων κτητόρων του Αγίου και Ιερού Ναού του. Και αυτό το ειστέρημα των ταπεινών γίνεται πλούτος και θησαυρός αδαπάνητος. Γίνεται η κατάθεση ψυχής στην Άγια Τράπεζα της προσφοράς και της διακονίας. Πλούσιας είναι η αγάπη σας στο δίσκο που περνά και ακόμη πιο μεγάλη η ευλογία του Αγίου Θεού και της θαυματουργού Αγίας μας, της ειρήνης, της Χρυσοβαλάντου και της Παναγίας μας. Αμήν. Κέρυσε πονημή, αντευνήτης αιωνίου, αληθώς απολάσεως, η κρίση υποδηλούσα να συμπερνούν αμοιβάς, τον Θεό πρεπόσου αναβασεών. Λοιπόν, ο Κυρινός θεωρίας και πράξεως, η μυρωθήκη του σευτού αγιάσματος, η κοινά η λόγια θέμουσα αιτία. Άτος το ευωδέστατον και ρόδος το λετσικόν, όπως σημαίνει το λόγος, η αγία αποδεκτός. Αυτόν με πισωπίτες ψυχές υποδοχήνε, το μέγα ζωή
κατήφθηνε τα διαδήματά μου, όρθις του βασιλέως Χριστού, τη θειοσία ως εμεί και ακύρατος, αγνίως πεπικυμένη και αρετών καλωδές, οραίζωμένη θείο πνεύματι, διό και εγώ ασύγα του άσματος θύματα, δεμοπλησίων εκλειπάνου ασκήσεως, εμρωθήκατε εις ουράνιον θάλαμον, εις ελθέησα η ζωά, εις δόξης βασιλεία, της αιωνίου ειρήνης κομιζωμένη την έλαψη, ειρήνης, ο ειρήνη, καταφέδρινον τους πόθους σε μακαρίζοντας. God.
Τίμιον Πρεσβυτέριο, Χριστού Διακονία, εντιμότατοι άρχοντες, κύριε Δήμαρχε, σεβαστά μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Παύλου Μελά, αγαπητοί αδελφοί, είναι πανθομολογούμενο ότι στις ημέρες μας κυριαρχούν τα λεγόμενα social media, δηλαδή όλα εκείνα τα μέσα μέσω των οποίων προσπαθεί ο κάθε ένας από εμάς να προβληθεί, να κάνει γνωστή την παρουσία του στο σημερινό κόσμο. Όλοι μέσα στην τσέπη μας έχουμε και από ένα έξυπνο κινητό, από ένα smartphone και μέσα από τις σελίδες εδώ της κοινωνικής διαδικτύωσης προσπαθούμε να προβάλλουμε τον καλό μας εαυτό προς όλο τον κόσμο. Αν είμαστε κοσμικοί άνθρωποι, να δείξουμε ότι είμαστε καλοί καγαθοί. Και αν είμαστε άνθρωποι της Εκκλησίας, να δείξουμε ότι είμαστε ευσεβείς, ευλαβείς, ενάρετοι, ότι ήδη από πολύ νωρίς έχουμε γίνει θεία κατοικητήρια. Και όταν ανοίγουμε το στόμα μας, το μόνο που έχει να ακούσει ο άνθρωπος από εμάς είναι σωτηριώδης λόγους. Η Εκκλησία όμως, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ήδη απ' αρχής του χριστιανισμού, πολύ δε περισσότερο από την εποχή της οικονομαχίας, έχει τα δικά της social media. Ποια είναι αυτά? Οι ιερές μας εικόνες. Και βρισκόμαστε σήμερα εδώ, στον Ιερό Ναό της Αγίας Ειρήνης, της ηγουμένης της Μονής Χρυσοβαλάντου της Κωνσταντινουπόλεως, και η εικονογραφία της παρουσιάζει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Τη βλέπουμε λιγερόκορμη να στέκεται σε στάση δεήσεως, σε στάση προσευχής, και μάλιστα οι αγιογράφοι πάντοτε δείχνουν τα μάγουλά της σαν να είναι ρητιδιασμένα και το μέτωπό της, σαν δηλαδή να βρίσκεται σε μεγάλη ηλικία. Πολλές φορές δε οι αγιογράφοι την δείχνουν με κάποιον τρόπο να υπερίπταται ο λίγο του εδάφους. Και ένα ή και δύο κυπαρίσια πολλές φορές να υποκλίνονται προς την Αγία και στις κορυφές τους να έχουν δεμένα λευκά μαντήλια. Από πού γνωρίζουμε όλες αυτές τις λεπτομέρειες και από πού εφορμώνται οι εικονογράφοι και τα απεικονίζουν όλα αυτά στον Ιερό Καμβά? Τα συναξάρια μας λένε πως κάποτε μία μοναχή που δεν μπορούσε να κοιμηθεί περιήγεται την αυλή της Μονής της Χρυσοβαλάνου και εκεί είδε ένα εξαίσιο θέαμα. Την ηγουμένη, την αδελφή Ειρήνη, να προσεύχεται με θέρμη, με πίστη, με ευλάβεια, να προστρέχει με πίστη μέσω της προσευχής της στο Χριστό και εξαιτίας αυτής της θέρμης να την βλέπει να υπερίπταται το εδάφους. Και πραγματικά τα κυπαρίσια σαν να γίνονται θείοι εντολοδόχοι, ώστε να λάβουν αυτές τις προσευχές και με το τίναγμά τους να τις μεταφέρουν στον ουρανό. Μάλιστα δε η αδελφή έκανε και μία πονηριά. Πήγε και έδεσε το μαντίλι της επάνω στην κορυφή της κυπαρίσου και το επόμενο πρωί όλη η συνοδεία είδε σε ένα πολύ μεγάλο ύψος να είναι δεμένο το μαντίλι. Αναρωτήθηκαν οι αδελφές, τι έχει γίνει μέσα στη νύχτα? Ποιος ήταν εκείνος ο οποίος ανέβηκε και για ποιο λόγο στο κυπαρίσι και έδεσε το μαντίλι του? Η αδελφή, την οποία πολλές φορές τα συναξάρια την ονομάζουν Καλλινίκη, διατυμπάνησε δεξιά και αριστερά το θαύμα που είδε και έλεγε, δείτε την Αγία Οικουμένη,
Έχουμε μια ηγουμένη που υπερίπταται όταν προσεύχεται, που έχουμε κάθε λόγο να την υπακούμε, που πρέπει να πηγαίνουμε από πίσω της, ό,τι και να κάνει αυτή, ό,τι και να λέει αυτή, εμείς να το πράττουμε. Ξέρετε, άπισος η ψυχή του ανθρώπου. Θα έλεγε κανείς μπράβο σε αυτή την καλοπρία, την καλή νίκη, που διετράνωνε έτσι το θαυμαστό γεγονός. Η θέση όμως και η γνώμη της Αγίας Ηγουμένης Ειρήνης ήταν πολύ διαφορετική. Την επιτίμησε και της έβαλε αυστηρόν κανόνα. Ποια είσαι εσύ που διατρανώνεις αυτά τα πράγματα δεξιά και αριστερά? Τι είμαι εγώ? Μία δούλη Χριστού. Προσπαθώ να εκτελέσω το θέλημά του μέσα στην διαγωνία μου στο μοναστήρι. Και της θέτει και ένα κέριο ερώτημα. Εάν έβλεπες να αμαρτάνω, δηλαδή θα με εξευτέλιζες και θα με έκανες ρόμπα, να το πούμε έτσι πολύ λαϊκά, σε όλο τον κόσμο? Η αδελφή Καληνίκη δεν ήξερε τι να απαντήσει. Δέχτηκε όμως με ευχαρίστηση, δέχτηκε όμως με ταπείνωση τον κανόνα, και ξέρετε, όσοι έχουμε σεβασμιότατε πάρα εδώ σε μοναστήρια, της έβαλε εκείνη την εδαφιαία μετάνοια, στην οποία τα γόνατα δέχονται το βάρος όλου του σώματος και το στήθος και το μέτωπο ακουμπάει χαμηλά στο χώμα. Και δεν σηκωνόταν μέχρι να της δώσει εντολή η Αγία Ειρήνη, η ηγουμένη της Μονής Χρυσοβαλάνου. Αγαπητοί αδελφοί, σήμερα εμείς δεν δεχόμαστε τέτοιου είδους παρατηρήσεις. Είμαστε έτοιμοι αμέσως να πούμε όχι. Εμείς είμαστε ενάρετοι, είμαστε σεβαστοί, είμαστε άνθρωποι του Θεού. Και μάλιστα από μόνοι μας, μέσω των social media, προσπαθούμε να κοινοποιήσουμε δεξιά και αριστερά αυτή μας την φαντασιακή αρετή. Δεν περιμένουμε να μεγαλώσουμε πνευματικά. Δεν περιμένουμε να αποδώσουμε την ψυχή μας στον Χριστό. Δεν περιμένουμε την δίκαια Θεία κρίση Του και στον ίν και στον μέλλοντα αιώνα. Και ξέρετε ποιο είναι το μεγαλύτερο αμάρτημα και γιατί τα επιτρέπει όλα αυτά ο Χριστός? Δεν είναι, σεβασμιότατε, ούτε κλοπές, ούτε ψέματα, ούτε μοιχείες, ούτε πορνίες, ούτε κανένα άλλου είδους σαρκικό παράπτωμα. Το μεγαλύτερο αμάρτημα του ανθρώπου είναι η περηφάνεια. Για θυμηθείτε την Παλαιά Διαθήκη. Τι λέγει εκεί πέρα ο Χριστός στο διάβολο? Ότι επήρθης έως άδου καταβήσει. Πώς έπεσε ο Εωσφόρος? Εγώ θα βάλω το θρόνο μου πάνω από τον θρόνο του Δημιουργού. Αυτό μόνο το σκέφτηκε. Δεν πρόλαβε καν να ξεκινήσει να το πράττει. Και αυτοστιγμή, όπως καταθέτει ο ίδιος ο Χριστός, ως αστραπή εξέπεσε της Θείας χάρης. Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα. Καλόν είναι όταν εμείς θέλουμε να δείξουμε τα ανδραγαθήματά μας, να το κάνουμε ως εκκλησία, όχι ο καθένας ξεχωριστά. Πολύ δε περισσότερο ως τοπική εκκλησία. Για δείτε, υπάρχει μια ιστοσελίδα της Ιεράς Μητροπόλεως μας και εκεί βλέπουμε το φιλανθρωπικό έργο, βλέπουμε τα κατηχητικά, βλέπουμε τις θερινές κατασκηνώσεις των παιδιών μας και όλα αυτά δεν γίνονται από έναν, δύο, τρεις ανθρώπους. Από όλους εμάς που συναποτελούμε την Ιερά Μητρόπολη Νεαπόλεως και Σταυροπόλεως. Από όλους εμάς που συναποτελούμε την ενορία της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάνου. Γιατί, ως λέγει και ο παππούς Μακρυγιάννης, είμαστε εις το εμείς και όχι εις το εγώ. Και αυτό το εμείς το προσφέρουμε στον Χριστό, το επευλογεί και γινόμαστε το σώμα Του, η Εκκλησία Του, παρατηνόμενα μέσα στο χρόνο εις αιώνας αιώνων. Αμήν. Μην απολύεις τον δούλο σου Δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδον η οφθαλμή του ο Κύριος. Ο ίδιος σας κατά πρόσωπον πάντων των λαών,
φως εις αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαούς του Ισραήλ. Εις πολλά επιδέσποτα. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστην τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα, συγχώρησον τας ανομίες ημίν. Άγιε, επίσκεψε και ήρεσε τας ασθενείας ημών, ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρθρον ημών των εκπληρούσιων δώσει μην σήμερον, και άφησε μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Βασιλείας Δήμου παλαιού και νικέσα, αυτάτου Στεφάνων ύψε υψίωσε, ο νυμφίος σου Χριστός ωραίος καρτός, ο καθιέρωσας σ' αυτήν όλη καρδία και ψυχή ειρήνη, όσοι αμείτε Χριστοβαλάντου η δόξα, ημών δε προσφυγή και βοήθεια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, δόξα ρέουσα, υπερηγούσα, υπηάπομος, του λόγου, διαστήσεως οσία, εκλάψασα, όσον ειρηνικούσα του πόθου σου, εν ομονία ημάς διαπήρατε, αξιάγαστε Χριστό το Θεό πρεσβεύουσα, χωρίσαστε ημί το Μέγα Ελέον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Σε την μέση έψασαν τη σωτηρία του γέρους ημών, ανυμνούμε Θεοτό και Παρθένε, εν της αργή χαρτιές σου προσληφθήσει, ο Υιός σου και Θεός ημών, ο Δίας Σταυρού καταδεξάμενος πάθων, ερητρώσαν το ημάς, εκθολάσσος ποιότητος. Ευλογία Κυρίου και έλεος ευχές ημάς, Θεία σου, Θεία χάρη και Δόξα Πατρί, Πάντοτε και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίς ημών, δόξα σοι Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες παιδείες της παρακράτου και παραπόκου Αγίας αυτού μητρός, δυνάμει του Τιμίου Ο Δεσπότη
δικά σας τα χρόνια, το επαναλαμβάνω πάντοτε, να είναι περισσότερα από τα δικά μου. Μέσα στη χάρη και την ευλογία του Αγίου Θεού σας υποδέχομαι με κάθε τιμή όλες αυτές τις μέρες, τα πανηγύρια του καλοκαιριού στο τέλος του αλωνιστή του Ιουλίου μήνα. Ήσασταν όλοι παρόντες, παρούσες, με την παρουσία σας, τη θέρμη της ψυχής και της καρδιάς σας που υπερέβαινε τον καύσωνα των ημερών. Έτσι και απόψε ήσασταν εδώ και είστε στη χαρά της γιορτής και της πανηγυρής μας και σας υποδέχομαι με κάθε τιμή ευλογώντας τα πρόσωπά σας, γιατί απλόχερα τα χαρίζατε για να γίνουμε εκκλησία και λατρεύουσα κοινότητα. Να ευχαριστήσω τους καλούς και ευλαβείς πατέρες, τον Πρωτοσύγγελο και όλους τους πατέρες και τους διακόνους μας στην κοινή προσευχή και στη χαρά της γιορτής και της πανήγυρής μας. Τους χορούς των ιεροψαλτών και τον πρωτοψάλτη μας, τον κύριο Ζαχαρή, τον Στέλιο, αγαπητό αδελφό, ο οποίος από το καθεδρικό ναό της του Θεού Σοφίας, της μεγάλης των Θεσσαλονικαίων πόλεως, πάντοτε στη χαρά των πανηγυριών μας στολίζει το αναλόγιο και τον ευχαριστώ. Τα παιδιά του ιερού μας, τους επιτρόπους, τους εθελοντές, τις αμέτρητες κυρίες της διακονίας που ξεκουράζονται και αναπαύονται στην κούραση της προσφοράς. Όλους όσους εργάστηκαν για τη χαρά της γιορτής και της πανηγυρής μας, το ενοριακό ζαχαροπλαστείο, η έκθεση των εργοκύρων, η λαχιοφόρος αγορά, περιμένει τη φιλάνθρωπη επίσκεψή μας για τη συνέχεια των έργων της ενορίας μας, αύριο το πρωί πανηγυρική αρχιερατική Θεία Λειτουργία, ενώ το απόγευμα ο εσπερινός, η παράκληση και η λιτανία. Θέλω να ευχαριστήσω τον πατέρα Σιμεών που με λόγο σύγχρονο μας αποκάλυπτε μέσα από την εικονογραφία της αρετές της Αγίας μας, μεταφέροντάς μας στο φως της Ανατολής, στην Καπαδοκία από όπου ήταν η καταγωγή της και στην Κωνσταντινούπολη, που μόνο πόλη αν την πεις όλοι ξέρουν ποια είναι. Της Ρωμιοτσίνης, η πρωτεύουσα, που μέσα στη σκλαβιά της αδούλωτη θαρής υπάρχει στις καρδιές των παιδιών της, που βαλούν με μνήμη κυταρική από γενιά σε γενιά. Μίλησε για τα social media, τα δίκτυα αυτά. Ο πατήρ Βασίλειος Καλιακμάνης, καθηγητής μας στο Πανεπιστήμιο και συνεφημέριός μας, λέει πάντοτε, από τότε που βγήκαν αυτά, ότι ο καθένας μας μπορεί εύκολα να πυροβολεί τον άλλον μέσα από την ανωνυμία του διαδικτύου, γράφοντας ένα γρία και γνώση πολλές φορές. Αναλυθεί, το λέω με ευγένεια, αναλυθεί πράγματα, άσχετα αν προσβάλλει πρόσωπα, θεσμούς, έχοντας τη δυνατότητα να γράφει το θέλημά του. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Γι' αυτό μας χρειάζεται το ασκητικό φρόνημα, η ταπείνωση, η οποία είναι άγνωστη στις μέρες μας σε όλους μας, με πρώτον εμένα, γιατί αυτή είναι που μας οδηγεί να ανοίγουν οι καρδιές για να μπορούν να χωρούν τους άλλους, γιατί η ταπείνωση είναι δωρεά και δώρο, ευλογία και χάρισμα σε αυτούς που μπορούν να αγαπούν και να έχουν τη δυνατότητα να συγχωρούν. Γι' αυτό λοιπόν η ασκητική παράδοση, η νηπτική παράδοση της Εκκλησίας είναι επίκαιρη όσο ποτέ σε έναν κόσμο που αυτοδικαιώνεται στον ίδιο του τον εαυτό. Σε έναν κόσμο γεμάτο αλαζονία και υπερηφάνεια, αυτοδικαιωμένο στον εαυτό του, στα ατομικά του κεκτημένα δικαιώματα και αρνείται την κοινότητα. Να, αυτό εδώ το όμορφο γεγονός.
σαν ένα μπουκέτο λουλούδια όμορφο που το καταθέτουμε στην Παναγιά μας και στην Αγία μας. Μίλησε ακόμη για τις κατασκηνώσεις και το έλεγα το πρωί. Θέλω την προσευχή σας, γιατί η κατασκήνωση, καθώς 2.000 παιδιά περίπου θα περάσουν τόσο στο Κωσίδι και τη Μακρινίτσα, αυτό δεν είναι μόνο έξοδα. Είναι κόπος, αγωνία, προσφορά, αγάπη, διακονία, ξενύχτη, προσευχή. Και εγώ θέλω με ασφάλεια τα παιδιά μας μέχρι το τέλος του καλοκαιριού, στο τέλος του Αυγούστου, με ειρήνη και ασφάλεια να επιστρέψουν στα σπιτικά τους, γιατί οι πατέρες, λαϊκοί μας συνεργάτες, είναι άνθρωποι που χρόνια εργάστηκαν, κύριε Δήμαρχε, εργάζονται στη συνέχεια για να κρατηθεί ζωντανή αυτή η εκκλησιαστική διακονία. Και το επαναλαμβάνω, αυτή η ταπεινή και φτωχή Μητρόπολη, με τις δυο κατασκηνώσεις, με τα αμέτρητα παιδιά, ήδη τα παιδιά μας, 27 παιδιά βρίσκονται στη Βοστόνη, τις κατασκηνώσεις εκεί, κλείνουν την άλλη εβδομάδα και έρχονται άλλα τόσα παιδιά στις δικές μας κατασκηνώσεις για να γίνει αυτή η όσμος, η ανταλλαγή, η ομορφιά από τα παιδιά μας που βρίσκονται εκεί, από κληρικούς μας. Το πρωί είχαμε έναν κληρικό μας που υπηρετεί στη Βαλτιμόρη, εκεί στην κοινότητα και στην εκπαίδευση. Αυτή η Μητρόπολη βγάζει πια τα στελέχη της, τα οποία όπου γης χριστιανοί μπορούν να υπηρετήσουν και να διαπονήσουν αυτό που ο Χριστός μας λέει έως εσχάτου της γης. Ζητώ λοιπόν την προσευχή σας και την αγάπη σας. Κύριε Δήμαρχε, εσάς και τους συνεργάτες σας στο Δημοτικό μας Συμβούλιο να σας ευχαριστήσω, γιατί στα Χρυσοβαλάντια, στις πολιτιστικές εκδηλώσεις, η υπηρεσία σας, οι αρμόδιοι αντιδήμαρχοι, οι δημοτικοί σύμβουλοι, οι πρόεδροι των εντάφτα κοινοτήτων συνεργάστηκαν άριστα με τον πατέρα Χρήστο και την Ενωρία, ο οποίος μου μετέφερε τα καλύτερα, και θα ήθελα δημόσια να σας ευχαριστήσω, γιατί πάντοτε η ενότητα και η συνεργασία γεννά πολιτισμό, γεννά καινούργια πράγματα, και εμείς εδώ πρέπει στα αλήθεια να εργαστούμε έτσι περισσότερο, γιατί ο μεγάλος καλλικρατικός Δήμος μας μπορεί και πρέπει να κάνει και άλλα σπουδαία πράγματα. Σας ευχαριστώ λοιπόν και εσάς και τους καλούς σας συνεργάτες. Ο συντονιστής του Πρωθυπουργικού Γραφείου, ο κύριος Παπαγεωργίου, παιδί της Νεάπολης, της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Να που είπα τα παιδιά μας, βλέπετε, μεγαλώνουν, σπουδάζουν, υπηρετούν την πατρίδα μας, και πάντοτε τον παρακαλώ και τον προτρέπω σε άμεση προτεραιότητα. Η Δυτική Θεσσαλονίκη, όχι γιατί είναι ο γενέθλιος τρόπος του, για να σταματήσει αυτό το έλλειμμα που υπάρχει χρόνια τώρα στην περιοχή μας. Και είμαι βέβαιος, με συνεργασία και ενότητα, με την τοπική αυτοδιοίκηση, με συντονιστικό έργο και ρόλο, θα δούμε πράγματα για την περιοχή μας που τόσο ο λαός μας περιμένει. Τον κύριο Κυρίζογλου από το Περιφερειακό Συμβούλιο και η Περιφέρεια ήδη συνέβαμε, έτσι ξεκινήσαμε το Παύλου Μελά, πρέπει να ολοκληρωθεί όλοι μαζί λοιπόν σε αυτήν την ενότητα για την προκοπή και την αξιοπρέπεια του λαού μας. Να ευχηθώ σε όλους, σε όσες γιορτάζουν, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Πολλοί άνθρωποι έχουν το όνομα της Αγίας μας και όπως είπα καταμαρτυρούν στην προσωπική τους ζωή το θαύμα που εκείνη κουβαλά στο ύψος του ουρανού. Συνέχισε να παρακαλά και να δέρνει για τους ανθρώπους. Γι' αυτό λοιπόν όλοι μοιραζόμαστε τη χαρά της γιορτής, τη χαρά της πανήγυρης, αυτή να σας καλοστρατήσει στο σπιτικό σας και η Παναγιά μας οδηγήτρια να οδηγεί τα βήματά σας. Διευκόν των Αγίων Θεών, Κύριε Ιησού, Χριστέ ο Θεός ημών,
Βασιλείας γίνους παλαιού και τυχές, αλλά φθάρτων στεφάνων νυν σε ηξιώσεμ, ο νυμφίος σου Χριστός, ο ωραιότατος, ο καθιέρος αν σ' αυτήν όλη καρδία και ψυχή, ειρήνη οσία μήτερ, χρυσόβαλα